καλή πουτσα εχθές. Φέτος θα γαμηθείτε και από πίσω και από μπρος. Δηλαδή, εντός και εκτός έδρας. Και χωρίς τέσσερις παίκτες Ολυμπιακός. Σας έλειψε ο Βεζέκοφ. Και Τίμιος και Σπαθάτος και Μάγκας και Ολυμπιακός. Όχι σαν τον άλλο το πουστράκι που έχετε, που έβριζε τον Μπαρτζόκα. 12 χρόνια στον Ολυμπιακό ήταν. Ο Αγγελόπουλος τον μεγάλωσε. Χρωστάει αυτή η πατσαβούρα στον Αγγελόπουλο την καριέρα του. Τι φίδι είχαμε στον κόρφο μας από 12 χρονών. Μιλάμε για προστροχαρακτήρα, αλλά εκεί σε εσάς μαζεύονται πολλοί τέτοιοι χαρακτήρες. Διαβάζω ότι ο πρόεδρος σας θέλει επαγγελματική διαιτησία. Καλά, αυτό ο Ολυμπιακός ζητάει 20 χρόνια πριν. Λοιπόν, τέλος πάντων, καλή πουτσά η χθεσινή. Πιστεύω ότι η φετινή ομάδα είναι πάρα πολύ καλή. Είναι να του δίνει το Ολυμπιακού την Ευρωλίγα. Όλο και πιο κοντά είναι το Βελιγράδι για Final Four. Πιστεύω μην κάνετε καμία μαλακή στις Παναθηναϊκές και δεν περάσετε. Θα περάσουμε ωραία, να είστε σίγουροι. Πάντως θα είναι καλά. Πολύ καλά. Μην τυχόν και δεν έρθετε. Εμείς θα περάσουμε ακόμα καλύτερα γιατί θα πάρουμε και το κύπελο. Αλλά κι εσείς, σαν τέταρτη που θα βγείτε, μην μου κάνετε μαλακή. Εγώ που θα παρακαλώ να κερδίζετε. Έχουμε καιρό μέχρι το Μάιο. Να είστε καλά, να περάσετε, να είναι και ο Αταμάν. Μην τον διώξετε αυτό το φουκαριάρι. Και ένα άλλο που παρατήρησα εχθές η Ρόδο είναι ότι όταν έπαιζε ο εθνικός ύμνος, αυτός δεν καθόταν προσοχή ο Κολότουρκος. Μία έκανε μορφασμούς, μία έπιανε την κοιλιά του, μία τα αρχίδια του. Λοιπόν, μη με φτιάχνετε πρωί-πρωί. Ninja TV, hi!